Στην Κρήτη. Λοιπόν, ο γιος σου είναι στην Κύπρο, έτσι δεν είναι? Ναι, ο γιος μου είναι στην Κύπρο και μάλιστα εργάζεται για την ομάδα της Πάφος FC. Πάρα πολύ ωραία. Και είμαι πολύ περήφανη για τον Λαζάρο, ναι. Γιατί σπούδασε αυτό που ήθελε. Σπούδασε την επιστήμη του σπορ και του αθλητισμού. Ναι. Έκανε και το μάστερ του πάνω στη διοίκηση των σπορ και είναι υπεύθυνο του γραφείου τη ομάδα τη Πάφος FC. Πολύ μια ωραία δουλειά που τη βρήκε μόνο του, Χριστιανό. Ναι. Μόνο του. Μόνο του το επιδίωξε, το πέτυχε και το απολαμβάνει πάρα πολύ. Είμαι πολύ περήφανη για τον Λαζάρο. Καλή μου, όταν βλέπει τα παιδιά σου να κατακτούν τα όνειρά του και να κάνουν μόνοι του αυτά τα οποία θέλουν. Και είναι ότι... πολύ μικρό, θα γίνει 25 το καλοκαίρι. Ναι. Αλλά έτσι ήταν η επιμονή του. Και η υπομονή του για να επιτύχει αυτό που ήθελε, σπούδασε αυτό που ήθελε. Να τους χαίρεσαι, Θεκλά μου, να τους χαίρεσαι. Να χαίρονται όλοι οι γονείς τα παιδιά τους και το πιο βασικό να χαίρονται τα παιδιά τη ζωή τους. Ναι. Και να κάνουν μια ζωή που είναι δικιά τους, όχι δικιά μας. Εμείς έχουμε κάνει τις επιλογές μας και συνεχίζουμε να τις κάνουμε συνέχεια τις επιλογές μας. Δικαιούμαστε. Έτσι και τα παιδιά μας να κάνουν επιλογές για τους ιδίους. Έτσι. Θέλω να φτάσουμε στη στιγμή που λες εσύ στα παιδιά σου, ξέρετε κάτι, εσύ έχεις τη δουλειά σου, εσύ φεύγεις για Ολλανδία, θα φύγω κι εγώ. Ναι. Εν τω μεταξύ, όταν έφυγες, ήξερες εσύ που πας, ναι, είχες, ναι, κανονίσει, ήξερα, τα είχες ρυθμίσει όλα. Ναι. Είχα κανονίσει και δεν ήταν η πρώτη φορά που έφυγα, είχα φύγει και την προηγούμενη χρονιά για 6 μήνες, αλλά και δεν... Μπράβο, δεν το μάθαμε, δεν το πολύ συζητήσαμε. Ήταν όταν έγραφα αυτό το βιβλίο. Σου έχω φέρει και σε ένα, ναι, δώρο, ναι, ναι, ένα αντίτυπο και έχω φέρει άλλο ένα αντίτυπο για να κληρώσετε για τους τηλεθεατές σας το βιβλίο για τον έρωτα. Πολύ ωραία. Και ήθελα έτσι λίγο να φύγω από την Κύπρο και να απομονωθώ και να γράψω. Ήταν πάντα η επιθυμία μου να ζω μόνη μου, να ζω ανεξάρτητα, να μπορώ να κινούμαι ελεύθερα. Δεν παρεξηγήθηκαν τα παιδιά, ούτε ξαφνιάστηκα. Μου λένε θα γυρίσεις κάποια στιγμή. Εντάξει, σε ξέρουν τόσα χρόνια, εννοώ. Δεν σε έμαθαν τώρα. Όπερ και γένετο, επέστρεψα. Αυτοί οι 4 μήνες στα Χανιά πώς ήταν για σένα? Ήταν ιδιαίτερη, ήταν ξεχωριστή. Είχα έτσι ανάγκη να είμαι μόνη μου, γιατί λόγω κορονοϊού η Κυριακή είχε επιστρέψει τον Μάρτιο πέρσι που ήταν στην Αγγλία στο τρίτο έτος του πτυχίου. Η Κυριακή έχει σπουδάσει νομική και τώρα κάνει στην Πανεπιστήμιο του Άμστερνταμ μάστερ πάνω στα άλλα, θα τα βρω. Διεθνής και διακρατική ποινική εγκληματολογία. Εγκληματολογία, μάλιστα. Ναι. Διεθνές και διακρατικό ποινικό δίκαιο. Ναι. Τα βρήκα. Πολύ ωραία. Γιατί το ξέρω τώρα, ναι, στα αγγλικά. Και μόνη της έχει κάνει τις αιτήσεις της, μόνη της έχει επιτύχει να πάρει τη θέση εκεί. Αλλά ήταν στην Κύπρο για 6 μήνες και συγκατοικήσαμε και είχα ξεχάσει εγώ πώς είναι να έχεις έφηβο παιδί στο σπίτι και τα έπαιξα. Στέλνω αγωνιστικούς χαιρετισμούς σε όλους τους γονείς εφήβων, και καλή δύναμη. Και... Που, εντάξει, δεν είναι στην εφηβεία εσένα, είναι... Είναι στην εφηβεία, βρε, 22 χρόνια είναι τώρα. 22... Η εφηβεία είναι μέχρι τα 26. Μέχρι τα 26 Αλήθεια. Χρόνια συνεχίζει να εξελίσσεται και να αναπτύσσεται ο ανθρώπινος εγκέφαλος και το μυαλό μπίζει, αν το πούμε στην Κυπριακή, στα 26 χρόνια στα κορίτσια και ίσως και στα 28 στα αγόρια. Ναι. Άρα έχουμε βατέ, έχουμε χρόνο μπροστά, ναι, μας. Εντάξει, μια χαρά, ωραία. Καλό είναι αυτό που μας λες. Ποιες ήταν οι δυσκολίες που συνάντησες όταν πια ξανά μετά από τόσα χρόνια που έλειπε και λοιπά? Εντάξει, δεν είχα αυτοκίνητο και επέλεξα να μην ενοικιάσω αυτοκίνητο και γιατί φοβόμουν να οδηγήσω. Όχι, για την κόρη σου που ήταν στην... Στην Κύπρο. Στην Κύπρο και μετά θα σε πάω και στα Χανιά. Εντάξει. Κοίταξε, είναι έφηβος, αλλά είναι νομικά ενήλικη. Οπότε οδηγεί, οπότε πάει όπου θέλει, κάνει ό,τι θέλει. Οπότε ήταν δύσκολο για μένα να συνδυάσω το ότι είχα μία αντίπισσα στο σπίτι, η οποία ερχόταν, έβγαζε τα ρούχα της για πλύσιμο, έκανε μπάνιο, ντυνόταν, μακιγιαριζόταν, έβγαινε. Και όταν της έλεγα τι ώρα θα επιστρέψει, μου λέγει είμαι μεγάλη τώρα, ό,τι ώρα θέλω θα επιστρέψω. Και να έχω έγνοια μέχρι να επιστρέψει, ναι, ασφαλής, επειδή μένω και στο χωριό, πίσω στο χωριό. Ήταν δύσκολο αυτό. Δεν μου έκανε κάτι. Αλλά ήταν δύσκολο να έχεις έγνοια και ευθύνη για κάποιον που είναι μεγάλος και δεν είναι όπως το μικρό το μωρό που θα το πεις κάτσε και θα καθίσει, σήκω και θα σηκωθεί. Και μπορείς να το κουμαντάρεις. Και είναι και λίγο πολύ πιο δυναμική. Δεν, ναι, ξέρουμε από πού πήρε. Εντάξει, είναι, μην διαμαρτύρεσαι. Γιατί έχεις παράπονο γι' αυτό? Όχι, δεν διαμαρτύρομαι, αλλά είμαστε δύο με παρόμοιο δυναμισμό. Κατάλαβα. Ναι. Ακούγεστε στη γειτονιά? Δεν ξέρω, τους ρωτάω, τους γείτονες, δεν ακούνε. Δεν ξέρω αν τίποτα. Έχουμε καλή ηχομόνωση. Δεν ακούνε τίποτα. Ή αν είναι απλά ευγενικοί άνθρωποι.
Κοίταξε, είναι φυσιολογικό να τσακώνονται μεταξύ τους τα μέλη μιας οικογένειας και να υψώνουν και τον τόνο της φωνής. Εμένα εκείνο που με στενοχωρεί πολύ και με φτάνει στα όρια μου είναι να βλέπω ότι ο άλλος έχει κάτι. Δεν μιλάω τώρα ειδικά για την Κυριακή, μιλάω γενικά για τις σχέσεις τις ανθρώπινες. Να τον βλέπεις πως κάτι τον απασχολεί και να του λες τι έχεις και να σου λέει τίποτα. Ναι, αυτό εμένα μου τη δίνει πάρα πολύ. Και, εσύ δεν το κάνεις? Όχι. Όχι με τα παιδιά σου. Όχι, δεν το κάνω. Δεν το κάνω. Θα πω, μπορεί να πω, είμαι στενοχωρημένη. Δεν ξέρω γιατί είμαι στενοχωρημένη, αλλά κάτι έχω, είμαι στενοχωρημένη και είμαι ανοιχτή στο να συζητήσω. Όχι με όλους φυσικά, με τους ανθρώπους με τους οποίους συνδέομαι. Ναι. Περνάς τη φάση που είσαι στενοχωρημένη και ούτε εσύ δεν ξέρεις γιατί είσαι στενοχωρημένη? Βέβαια, βρε, άνθρωπος είμαι. Άνθρωπος είμαι και συνεχώς προσπαθώ να με καταλάβω και ίσως και αυτά τα ταξίδια που κάνω στο εξωτερικό και η προσπάθεια να ζήσω μόνη μου, ενώ και μόνη μου σε ένα νέο μέρος, δηλαδή σαν να προσπαθώ να ζήσω ξανά φοιτητική ζωή, την οποία εγώ την έχασα τη μισή μου φοιτητική ζωή, γιατί παντρεύτηκα φοιτητρία και γέννησα και τον Λάζαρο φοιτητρία. Οπότε ίσως αυτό προσπαθώ να κάνω τώρα, να πω μόνη μου να ζήσω σε ένα νέο μέρος, που αυτό να είμαι μόνη, να ζήσω έτσι όπως αυτό το κομμάτι το φοιτητικό που δεν το έζησα όσο ήθελα να το ζήσω. Τι με έχεις ρωτήσει? Όχι, περιμένω να ολοκληρώσεις εσύ. Έχω πάρα πολλές ερωτήσεις στο μυαλό μου από αυτά που μου έχεις πει. Αν το έζησες, θέλω να σε ρωτήσω. Α, το να μην ξέρω, ναι. Αν το έζησες, αν φλέρταρες, αν... Όχι ακόμη. Ναι, αλλά το φλερτ ενώ δεν σημαίνει ότι είσαι και απαραίτητα έτοιμη. Δεν μου βγαίνει, βρε. Δεν σου βγαίνει. Δεν μου βγαίνει. Να σου πω κάτι. Έβλεπα και εγώ τον ντοκιμαντέρ χθες το βράδυ, αυτό που στο Netflix, αυτό που είδε και ο Χάρης. Πόση τύχη και εσύ να πας πάνω στον απατεώνα, ενώ αυτός ανησυχεί. Όχι. Κοίταξε, επειδή και το βιβλίο που έγραψα έχει σχέση με το φλερτ, με τον έρωτα και τις ερωτικές σχέσεις. Ναι. Ως ψυχολόγος. Δώσε μου λίγο. Είναι έρωτας αυτός ο αδιάγνωστος τίτλος του βιβλίου. Ευχαριστώ πολύ. Ως ψυχολόγος γνωρίζω ότι άμα οι άνθρωποι έχουμε κάποιες τάσεις, τις έχουμε. Δηλαδή, όσο καιρός και να περάσει, όσο και αν μεγαλώσουμε, όσο και αν οριμάσουμε, είμαστε πάντοτε επιρρεπείς να κάνουμε τα ίδια λάθη. Και επειδή εγώ ξέρω τον εαυτό μου, και φαντάζομαι ότι με ξέρουν και άνθρωποι με ξέρουν καλά, ότι όσο δυναμική και αν είμαι στην επαγγελματική μου ζωή, στο δημόσιο βίο κτλ., άλλο τόσο ευαίσθητη και ευάλωτη είμαι στην προσωπική μου ζωή, να γίνω ιδιαίτερα συμπονετική και ιδιαίτερα υποτακτική σε μία σχέση, φοβάμαι μην το ξαναπάθω. Καταλάβες τι εννοώ? Θα σου πω κάτι. Το βρίσκω πολύ γλυκό, πολύ όμορφο, πολύ ειλικρινές αυτό που λες τώρα, που δεν φοβάσαι να τσαλακώσεις δημόσια την εικόνα σου και να πεις «Α, εγώ η δυναμική και εγώ που γράφω βιβλία και εγώ που συμβουλεύω». Εγώ όχι, ξέρω να τραβώ τη γραμμή μου. Είναι πολύ ανθρώπινο αυτό που λες. Έχω αυτή την τάση να γίνομαι χαλή να με απαντήσει κάποιος, να είμαι people pleaser σε μια σχέση, δηλαδή θέλω να ευχαριστώ τον άλλον και να καλύπτω τις ανάγκες και τις επιθυμίες του άλλου προσώπου και όχι τις δικές μου. Και κάνοντας την αυτοκριτική μου και το γράψιμο αυτού του βιβλίου με βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό. Συνειδητοποιώ ότι χρειάζομαι ακόμη πολλή δουλειά με τον εαυτό μου για να μάθω να είμαι εγωίστρια σε ένα υγιές επίπεδο. Ναι. Να έχω έναν υγιή εγωισμό, ώστε εάν στο μέλλον νιώσω ότι είμαι έτοιμη να φλερτάρω, να μπορώ να φλερτάρω επίσης ώρες και να μην την ξαναπάθω. Ναι, καταλαβαίνω απόλυτα. Καταλάβες τι εννοώ. Δεν κατηγορώ κανέναν. Ο καθένας εκεί έξω έχει τον εαυτό του, την προσωπικότητα, το χαρακτήρα του, τα κίνητρα του, τις προθέσεις του. Και όπως και στον ντοκιμαντέρ που είδαμε χθες, διαλέγουμε και παίρνουμε. Κάποιοι όμως που είμαστε λίγο πιο ευάλωτοι, είναι καλή ιδέα να κάνουμε δουλειά με τον εαυτό μας στο μεσοδιάστημα. Φέκλα μου, αυτό από πού πηγάζει? Γιατί αυτό που έχεις περιγράψει, πάρα πολλές γυναίκες από εμάς μπορεί να το έχουμε βιώσει. Από κάπου πηγάζει όμως, κοίταξε, αυτό, δεν είναι? Ναι, είναι και χαρακτηριολογικό με την έννοια του ταμπεραμέντου. Δηλαδή, ο κάθε άνθρωπος γεννιέται με το δικό του ταμπεραμέντο και κάποιοι άνθρωποι έχουμε ένα πιο ευαίσθητο ταμπεραμέντο. Είμαστε πιο χαμηλών τόνων στην προσωπική μας ζωή. Το ξαναλέω, γιατί άλλο η επαγγελματική ζωή και άλλο η προσωπική ζωή. Παίζει ρόλο και ο τρόπος με τον οποίο έχουμε μεγαλώσει. Δηλαδή, αν έχουμε μεγαλώσει σε μια οικογένεια που μπορεί να έχουμε δεχθεί ψυχική ή σωματική κακοποίηση, αυτό μπορεί να μας τραυματίσει και να μας σημαδέψει, αν έχουμε θυματοποιηθεί μεγαλώνοντας.
Μπορεί να μας επηρεάσει πολύ και η pop κουλτούρα. Η pop κουλτούρα είναι όλες αυτά τα μηνύματα που παίρνουμε από την τηλεόραση, από το διαδίκτυο, από τις ταινίες, από τον ντοκιμαντέρ, καλή ώρα κλπ. Για το πώς πρέπει να είναι η γυναίκα, πώς πρέπει να είναι μια ερωτική σχέση, το πού τι να περιμένουμε από μια ερωτική σχέση. Όλα αυτά μπορεί να μας επηρεάσουν και να γίνουμε επέτες της ερωτικής αγάπης, mm-hmm. να ζητιανεύουμε την αγάπη, να μην πιστεύουμε στον εαυτό μας ή να μην νιώθουμε χαρούμενοι και ολοκληρωμένοι μόνοι μας και να θέλουμε να είμαστε μέσα σε μια σχέση για να είμαστε καλά. Και αυτό που παρατήρησα εγώ σε αυτό το ντοκιμαντέρ είναι ότι οι δύο κοπέλες, οι πρωταγωνίστριες που είχαν πέσει θύματα του, αυτού του απατεώνα, του κατά συρροήν απατεώνα σχέσεων, υπάρχει όρος απατεώνα σχέσεων για αυτούς τους τύπους, όταν ξεκίνησε το ντοκιμαντέρ έλεγαν τι περιμένουν από τον έρωτα και τι έψαχναν στο διαδίκτυο. Και η μία μάλιστα λέει, εγώ έβλεπα αυτή την ταινία της Disney, η Πεντάμορφη και το Τέρας και ήταν η αγαπημένη μου ταινία και έτσι τα περίμενα τα πράγματα, ότι θα γίνουν μαγικά και θα γίνουν ονειρικά κλπ. Και πάρα πολλές γυναίκες και άνδρες, όχι μόνο γυναίκες, αλλά επειδή μιλάμε για γυναίκες τώρα, είμαστε επηρεασμένες από αυτή την pop κουλτούρα και παραμυθιαζόμαστε εύκολα. Γιατί περιμένουμε να θέλουμε... παραμυθι... περιμένουμε το παραμύθι. Άρα, αν περιμένεις το παραμύθι, θα παραμυθιαστείς πάρα πολύ βλέπεις εύκολα μετά. Βλέπεις αυτό που θέλεις να δεις σε έναν άνθρωπο ναι. και όχι αυτό που είναι. Και αυτό είναι πολύ μακριά από την πραγματικότητα που θα το γνωρίζεις κι εσύ ως μια γυναίκα που έχεις οικογένεια πλέον, ότι ο γάμος, η πραγματική αγάπη δεν είναι πάντα φρουφρού και αρώματα, δεν είναι όλες τις ημέρες με κόκκινα τριαντάφυλλα. Σίγουρα. Έχει και δυσκολίες, έχει και μέρες που μπορεί να, τα πράγματα να είναι λίγο πιο διαφορετικά. Εννοείται. Δεν είναι όλα Δεν είναι σε ένα ροζ συννεφάκι. Θέλω να σε πάω στα Χανιά. Αυτούς τους 4 μήνες. Φτάνεις λοιπόν Χανιά, προσγειώνεται το αεροπλάνο και λες, ωραία, τώρα Θέκλα μου, εδώ είμαστε. Μόνη σου, εσύ και ο αυτός σου. Πώς ξεκίνησαν να κυλούν οι μέρες, πώς περνούσαν οι μήνες, πότε ένιωσες ότι έκλεισα τον κύκλο μου εδώ και επιστρέφω. Τι να σου πω, είναι εύκολο να σου πω γιατί είμαι τόσο ενεργητική και κάνω τόσα πολλά πράγματα που μια μέρα δική μου, τα πράγματα που κάνω σε μια μέρα, άλλος μπορεί να τα κάνει σε μια εβδομάδα. Καταλάβεις τι εννοώ. Άρα για μένα οι μέρες περνούν και πολύ αργά και πολύ γρήγορα ταυτόχρονα. Ναι. Χρειάστηκε να... ασχολήθηκα να ψάξω να βρω ένα σπίτι, να μείνω όπως το ήθελα. Πήγαινα πάρα πολλές βόλτες στη θάλασσα, δούλευα από το διαδίκτυο, έφτιαχνα τα βίντεο μου, έγραφα, πήγαινα για φαγητό, μαγείρευα. Έκανες φίλους? Όχι, δεν ήθελα. Μόνη σου? Ναι. Όχι, ήξερα κάποια πρόσωπα, μια συνάδελφο για παράδειγμα στα Χανιά που βρεθήκαμε για καφέ, ή κάποιους ανθρώπους που ήξερα ήδη, είχα κάποιες επαφές μαζί τους, αλλά δεν πήγα για να φτιάξω μια νέα ζωή εκεί. Πήγα για να περάσω λίγο χρόνο με τον εαυτό μου, να αλλάξω περιβάλλον, να έρθω σε επαφή με τη θάλασσα που την αγαπώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Φυσικά θα με ρωτήσεις γιατί δεν πήγες στην Πάφο. Όχι, όχι. Μια χαρά εδώ, καταλαβαίνω. Ήθελα έτσι μια... Ήθελα έτσι μια αλλαγή. Ξέρεις, ήθελα να νιώσω μια ελευθερία γιατί μεγαλώνοντας τα παιδιά δεν μπορούσα να φύγω. Ναι. Ενώ όταν έχεις παιδιά μένεις σε ένα μέρος μέχρι να... Δεν μπορείς να πεις αφήνω... Όχι, μια χαρά, αυτό είναι πιο ευτυχώς. Δεν μπορείς να πεις αφήνω τα παιδιά και πάω να κάνω εγώ αυτό που επιθυμώ. Είναι άλλες οι προτεραιότητες. Από ένα σημείο και μετά που μεγαλώνουν απελευθερώνεσαι. Δεν πειράζει. Είναι κλασικά εικονογραφημένα να χύσω τον καφέ στο παντελόνι, στην μπλούζα. Ναι, απελευθερώνεσαι και είναι διαφορετικά τα πράγματα. Όταν πια τα παιδιά σου μεγαλώσουν, έχουν τη δική του ζωή. Είναι διαφορετικές και ξέρεις, και εμένα που η κοινωνικοποίησή μου σε μεγάλο βαθμό τώρα γίνεται μέσα από το κανάλι μου από το YouTube, όπου έχω μια πολύ μεγάλη κοινότητα με πέραν των 60.000 συνδρομητών που ανεβάζω καθημερινά βίντεο και καθημερινά. Ναι, καθημερινά. Και καθημερινά επικοινωνούμε και εμείς από τα σχόλια κάτω από τα βίντεο. Οπότε δεν υπήρχε και μεγάλη διαφοροποίηση. Απλώς άλλαξε ο τόπος, δεν άλλαξε ο τρόπος. Ένιωσες μοναξιά αυτούς τους 4 μήνες? Όχι. Τους πέρασες ουσιαστικά για σένα, γεμάτους. Έχει πολύ καιρό, τα τελευταία 2 χρόνια, που προσπαθώ να μετατρέψω τη μοναξιά μου σε μοναχικότητα. Η διαφορά της μοναχικότητας από τη μοναξιά είναι ότι στη μοναξιά είσαι μόνος σου και το φέρεις βαρέως ότι είσαι μόνος σου και δεν το αντέχεις και ψάχνεις απεγνωσμένα τρόπο να μην είσαι μόνος σου. Ενώ στη μοναχικότητα το θεωρείς θετικό να είσαι μόνος
το απολαμβάνεις και αυτό το χρόνο που έχεις που είσαι μόνος, προσπαθείς να το χρησιμοποιήσεις για να καλυτερεύσεις τον εαυτό σου και τη σχέση σου με τον εαυτό σου. Στη μοναχικότητα δεν σημαίνει ότι δεν επικοινωνείς με τους ανθρώπους που αγαπάς. Και στην εποχή του διαδικτύου είναι πάρα πολύ εύκολο και μέσω βιντεοκλήσεις και μέσω γραπτών μηνυμάτων να έρχεσαι σε επαφή με ανθρώπους που είναι φίλοι σου καρδιακοί, φίλοι χρόνων και με τους συγγενείς σου, τους στενούς κλπ. Όταν λέω μοναχικότητα δεν εννοώ να αποκοπείς παντελώς από τον κόσμο. Ναι, το καταλαβαίνω. Θέκλα μου, μετά το χωρισμό σου ένιωσες ποτέ την ανάγκη να δημιουργήσεις μια σχέση? Σε ρώτησα πριν αν φλέρταρες. Ένιωσες, επειδή συνδέσαμε όταν το... Όταν νιώθω φεύγω... αυτή την ανάγκη την κατασυγάζω, ναι. Γιατί? Δεν θέλω. Για αυτούς τους λόγους που έλεγες προηγουμένως. Ναι, δεν θέλω. Δεν θέλω. Νιώθω ότι είμαι σε μια φάση που... έχω ξεπεράσει αυτή την προσδοκία ότι